καθενός, ας πούμε, και να είναι γραμματής στο γραφείο σας, ξέρω εγώ. Τι είναι? Και Φαρισαίοι. Άννα μου, τι κάνεις? Λοιπόν, το θέμα μας είναι σήμερα πώς τα κορίτσια που κάθονται σπίτι στο γραφείο κτλ. Μπορούν να κάνουν κάποιες εύκολες ασκήσεις που θα βοηθήσουν στην ανόρθωση του στήθους. Σωστό? Πολύ ωραία. Λοιπόν, να υποδεχτούμε το συνεργάτη μας, το γυμναστή μας, τον Γιώργο τον Καράβα. Πώς είσαι? Γεια σου, Γιώργο. Καλώς τον να. Έλα, Γιώργο, καλώς τον να. Γεια σου, Γιώργο. Λοιπόν, κάνεις? να σου παραδέσουμε εδώ την Άννα και την Κατερίνα. Τέλεια, εγώ τη Σάσα θέλω. Και τη Σάσα, ωραία. θέλω. Βάλτε και μια άλλη καρέκλα, παιδιά, εδώ στη Σάσα. Λοιπόν, Καλά, δεν τρέπεσαι. Δεν μ' αρέσει. Παντρεμένος ο άνθρωπος. Εκείνος με φέρεται. είναι αμοιβαία τα αισθήματα. Ελάτε από εδώ, Λάουρα. Ωραία. Λοιπόν, είμαστε σε ένα γραφείο. Πολύ ωραία. Το θέμα μας είναι το στήθος. Σάσα, φαντάζομαι ότι σε προβλημάτισε την προηγούμενη εβδομάδα το γεγονός ότι ο σύντροφός σου δεν σε ήθελε ερωτικά το πρωί και αποφάσισες να κάνεις ασκήσεις στήθους για να ανέβεις Τώρα είσαι ψυχολογικά. μάκας και κάθεσαι ψηλά, δηλαδή. Συγγνώμη. Λοιπόν, από τη θέση που είμαστε, πάρα πολύ ωραία, θέλω να τεντώσετε να φέρετε τα χέρια μπροστά, διατηρήστε την πλάτη σε ευθεία, ενώνετε παλάμες, διατηρώντας έξω το στήθος. Σαν ταλικέρης είσαι. Και από αυτήν τη θέση ασκείτε συνεχείς πιέσεις στις παλάμες σας. Με την εκπνοή πιέζουμε παλάμες, εισπνέοντας χαλαρώνουμε. Συνεχόμενη κίνηση. Εκπνέω, πιέζω, εισπνέω, χαλαρώνω. Θέλω καθώς πιέζετε όλη η ένταση να μεταφέρετε πάνω στο στήθος σας. Τέλεια. Έξω το στήθος, κάτω και πίσω οι ώμοι. Πάρα πολύ ωραία. Πού βοηθάει αυτό? Αυτό ουσιαστικά ενεργοποιεί τους θωρακικούς μυς, το στήθος. Όσο πιο μακριά από το κέντρο βρίσκονται τα χέρια μας, τόσο μεγαλύτερη ενεργοποίηση με την πίεση περνάει στο στήθος. Το νιώθεις, Λάουρα? Δεν ξέρω. Πίεσε τις παλάμες. Ναι. Νιώθεις η ένταση να περνάει και να έρχεται στο στήθος. Ναι, αμέ. Και λίγο πόνο. Ωραίος ο πόνος. Λοιπόν, δώσε πόνο κι άλλο πόνο. Σάσα. Πιέζουμε παλάμες, μένουμε σε μόνιμη πίεση. Πιέζουμε, διατηρούμε σταθερή την πίεση στις παλάμες. Τώρα ουσιαστικά όλη η ένταση πρέπει να έχει έρθει πάνω στο στήθος μας. Ναι. Ωραία. Πόση Από εδώ ώρα πέρα πρέπει μετράμε να 10 δεύτερα. Α. Ουσιαστικά μετράμε 10 δεύτερα, χαλαρώνουμε. Μπορούμε να το κάνουμε 2 ή 3 φορές. Σε σετ. Επαναλήψεις των 15. Στο τέλος μένουμε σε 10 δεύτερα ισομετρικά. Σε δεύτερη θέση, ουσιαστικά, Σάσα, θα σε χρειαστώ μετά εσένα. Κι εγώ. Θα γυρίσουμε πρόσωπο η μία στην άλλη. Έτσι. Δεξί χέρι Εσύ μπροστά. θα ήθελες. Αριστερό χέρι, δεξί χέρι και εσύ, συγγνώμη. Ξεσταυρώστε τα πόδια. Μπράβο. Τέλεια. Από αυτήν τη θέση πιέζεται η μία προς τα αριστερά, οι δύο μάλλον προς τα αριστερά. Πάμε. Μπράβο. Χαλαρή η ώμη, κάτω η ώμη, μόνιμη πίεση στις παλάμες. Εδώ, στο κέντρο, θέλω να είναι όλη η πίεση. Έχετε την ένταση πάνω στο στήθος σας. Τέλεια. Πιέζουμε, αναπνέουμε κανονικά. Εναλλακτικά μπορούμε να πιέζουμε και να αφήνουμε. Μάλιστα. Μπορείτε να το κάνετε και εσείς, άμα θέλετε. Να δείτε. Κουράστηκα. Τέλεια. 10 δεύτερα μετράμε, χαλαρώνουμε, περνάμε στο άλλο χέρι. Και αυτό τι βοηθάει? Και αυτό. Ουσιαστικά η ενεργοποίηση σε όλες τις οριζόντιες προσαγωγές του ώμου, του χεριού, έρχεται πάνω στους θωρακικούς μυς, στο στήθος. Τέλεια. Μένουμε, χαλαρώνουμε. Σηκωνόμαστε ψηλά. Πάρα πολύ ωραία. Πλάτη η μία στην άλλη. Εδώ πέρα παίζει μεγάλο ρόλο το Το ύψος. γύρισμα θα το ξεκινήσουμε τώρα ή μετά? Το ξεκινήσουμε από τώρα. Μετά, για να εντάξει. φτάσουμε. Τα πλάνα όμως. Λοιπόν, τι θέλω. Τεντώστε χέρια. Φέρετε τα στην ευθεία των ώμων σας. Μπράβο και πλέξτε τα. Τέλεια. Αντέλ. Μπράβο. Άντε. Από αυτήν τη θέση, Αντέλ. από αυτήν τη θέση ουσιαστικά τραβάτε η μία την άλλη. Μπράβο. Υπάρχει ένταση πάνω στο στήθος. Τέλεια. Πιέζω, αφήνω, εκπνέω, εισπνέω. Συνεχόμενη Αυτό κίνηση. στο γραφείο πώς θα γίνει, δασκαλέ μου? Αυτό στο γραφείο γίνεται. Μπορούμε να Ο βρούμε, διευθυντής θα βγει έξω και θα κάνει άλλα πράγματα. μπορούμε να βρούμε ένα τοίχο. Ένα τοίχο, μία γωνία στο γραφείο Στον μας. τοίχο κιόλας. Παντού, όπου θέλεις. Εντάξει. Ουσιαστικά να βάλουμε την παλάμη πάνω στον τοίχο και να ασκούμε πίεση. Και εδώ ουσιαστικά η ίδια λογική. Πιέζω, εκπνέω, εισπνέω. Χαλαρώνουμε. Στην επόμενη θέση. Δεν μπορείς να χαλαρώσεις. Λοιπόν, σε επόμενη θέση, αυτή θα πρέπει να τη δείξω εγώ. Ωραία. Εντάξει. Αν θες βοηθάω πάντως. Δεν έχουμε κανένα πρόβλημα. Βοηθάω αν θέλει. γιατί- Θέλω Νομίζω ότι η ψυχολογική Σάσα είναι υποστήριξη. ερωτευμένη Θέλω να σε έχω μαζί δίπλα σου. μου, βέβαια. Όχι μόνο η Σάσα. Λοιπόν, από αυτήν τη θέση επαναφέρουμε χέρια στην ευθεία του στήθους. Είναι συνδυαστική κίνηση. Ενεργοποιούμε χαμηλά κοιλιά και προσαγωγούς. Φέρουμε μόνιμη πίεση στις παλάμες. Μπράβο, Σάσα. Τέλεια. Και από εδώ ελεγχόμενα
απομακρύνουμε το πόδι από το κέντρο. Α, μάλιστα. Αυτό τελείωσες μετά. Εισπνέω. Εγώ Τέλεια. πιστεύω ότι είναι τόσο. Αυτό βοηθάει μόνο στήθος. Εισπνέω. Και Αυτό πόδι. ενεργοποιεί κοιλιά, προσαγωγούς, τώρα? τετρακέφαλους, τα πάντα. Μπορούμε να κάνουμε πολλές συνδυαστικές ασκήσεις. Το ίδιο και με στήθος. Άλλη άσκηση. Άμα έχουμε εξοπλισμό στο γραφείο, συγγνώμη. Γραφείο είναι, δεν γυμναστήριο. Όχι, μπορούμε να κουβαλάμε μαζί έναν εξοπλισμό. Ένα λάστιχο για Με παράδειγμα. λένε άσχημο. Να φέρουμε το λάστιχο. Εσύ έχεις το μυαλό, έχουμε πει άστο. Άσε κάτω. Μπορούμε να έχουμε ένα λάστιχο μαζί. Να το κάνουμε το λάστιχο. Να το κάνεις και με το λάστιχο. Αυτό που μου έδειξες πριν, θυμάστε και τα Μπράβο, τεντώνουμε. μπράβο. Αυτό μπορεί να γίνει είτε σε σταθερό σημείο, αν υπάρχει σταθερό σημείο στο γραφείο και εννοείται ότι δεν βλέπει ο διευθυντής. Μπορεί να παίρνει και μάτι. Έχω πρόβλημα. Αν γουστάρει, γιατί όχι. Λοιπόν, γυρίζουμε πλάτη. Γυρίζουμε πλάτη. Μπορεί να γίνει και σε ζευγάρια. Πλάτη Με ένας στον ακουμπάς, με άλλο. ακουμπάς, με ακουμπάς. Γιατί, τι παθαίνεις? Δεν μπορώ. Λοιπόν, από αυτή τη θέση απομακρυνόμαστε. Ακουμπάει το παππού μου. Απομακρυνόμαστε ο ένας από τον άλλον ένα βήμα μπροστά. Ναι. Πάμε ένα βήμα μπροστά. Τέλεια. Ενεργοποιούμε κοιλιά. Οδηγούμε ελαφρώς γόνατα. Και από αυτή τη θέση, μπράβο. Εκπνέω. Εισπνέω. Δεν κατάλαβα. Πάμε. Εκπνέω. Εισπνέω. Τέλεια. Μπράβο σας. Το τυραμόλας. Σάσα, το κάνεις επίτηδες και πέφτεις πάνω στον Γιώργο Μ' τώρα. αρέσει, ακουμπάω τον ποπό του. Τον ποπό το ακούω. Μπράβο, παντρεμένος άνθρωπος. Εκπνέω. Μπράβο, Σάντρα. Εισπνέω. Τέλεια. Λυγίζουμε αγκώνες, περνάμε το λάστιχο κάτω. Αυτό νομίζω δεν είναι εύκολο. Αυτό είναι εύκολο. Έτσι. Μπορεί να γίνει είτε σε στήριξη σε τοίχο, ένα καλόγυρο, οτιδήποτε, κάπου να περάσει το λάστιχο, είτε με συνεργάτη. Ωραία. Είναι σχετικά εύκολο. Εάν το λάστιχο παραμείνει κάτω από τους αγκώνες, Σάσα, Πάτω, εντάξει, έτσι. μπράβο, ναι, μπορούμε να δουλέψουμε πιέσεις, στήθους, Αυτό είναι πιο μία το ωραίο. ένα χέρι, Ποιον άλλο μία αυτό? το άλλο, ό,τι θέλουμε. Ωραία. Με ένα λάστιχο ουσιαστικά μπορούμε να κάνουμε τα πάντα. Γιώργο, ένα χειροκρότημα για τον Γιώργο τον Καράβα. Θεός. Μας έδωσε τα φώτα του. Πήρατε λίγο μάτι και εσείς τα κορίτσια από το σπίτι. Καλό είναι αυτό. Είναι και ωραίος ο Γιώργος, τι θα κάνουμε τώρα. Το είπαμε αυτό. Είναι και καλό παιδί. Εγώ να ζηλέψω γιατί. Τώρα τον έχεις Γιατί να ζηλέψω, ρε Φέη. Θα πούν η Άννα και η Κατερίνα. Τι να πούνε οι άλλοι, δώσ' μικρόφωνο καταρχήν να πούνε. Σωστό. Τι να πούνε οι άλλοι και η Κατερίνα. Είναι Εάν ωραίος ο Γιώργος. σηκώθηκαν, αν έγινε όρθωση. Όχι, για τον Γιώργο θα Ποια πούμε. ανόρθωση. Δεν λέω. Εμένα δεν με παίρνει να πω. Γιατί είσαι γυναίκα του. Γιατί. Είναι δεσμευμένη. Αυτό. Έχουμε Ρε παιδιά, συγγνώμη, αν είναι κάποιος δεσμευμένος δεν μπορεί να πει. Πρόσεξε! Πρόσεξε φέτος. Και εσύ και αυτός. Τι έγινε. Ξέρω εγώ τι λέω. Λοιπόν, τίποτα, κάτι δικά τους. Για να μάθω. Θα πάμε τώρα κορίτσια και αγόρια στο Εγάλεο. Εκεί βρίσκεται η σύση μας. Να πούμε, ναι, ότι το Halloween ήρθε στην Ελλάδα. Είναι μια αμερικάνικη γιορτή, καρναβάλι απόκρυος ουσιαστικά.